Πάμε τώρα σε μια ακόμη καλή είδηση, σημαντική είδηση. Την είδαμε πρωτοσέλιδο, νομίζω, στην Καθημερινή, ήταν την περασμένη εβδομάδα. Ναι. Παιδιά, φοιτητές που βοηθούν άλλους συμμαθητές τους που έχουν προβλήματα με αναπηρία. Τους βοηθούν στις κινήσεις, μετακινήσεις, στα μαθήματα και είτε εθελοντικά. Πάμε λοιπόν, η Γεωργία η Γαραζιώτη είναι εκεί στο Πανεπιστήμιο. Καλημέρα, Γεωργία. Καλή σας ημέρα. Βρισκόμαστε λοιπόν στη μονάδα προσβασιμότητας φοιτητών με αναπηρία του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Είδατε λοιπόν τώρα τη ράμπα επιβίβασης και αποβίβασης αμαξιδίων, και αυτό είναι ένα από τα πολλά που προσφέρουν εθελοντικά φοιτητές σε συμφοιτητές τους. Με αξιέπαινη προσπάθεια. Λειτουργεί αυτό το πρόγραμμα εδώ και 4 χρόνια. Δίπλα μου είναι ο υπεύθυνος καθηγητής, ο κύριος Κουρουπέτρογλου, για να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα, ο σκοπός λοιπόν αυτού του προγράμματος ποιος είναι? Καλημέρα σας. Ο σκοπός είναι να συντονίσουμε πώς φοιτητές που δεν έχουν αναπηρία θα βοηθήσουν σε συγκεκριμένες δράσεις τους φοιτητές με αναπηρία. Παραδείγματος χάρη, πώς για έναν τυφλό θα κρατήσουν σημειώσεις και θα του τις στείλουν το βράδυ γιατί δεν βλέπει στον πίνακα, ή ένας σκοφός που δεν ακούει τον καθηγητή την ώρα που διδάσκει, πώς θα βοηθήσουν μετά στην παραγωγή συγγραμμάτων σαν αυτό που κρατώ, που είναι σε braille μορφή και χρειάζεται αρκετή επεξεργασία για να μπορέσει να παραχθεί και ασχολούνται στο σπίτι αρκετές ώρες. Το δύσκολο δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε εδώ στην κάμερα εμείς, μια μετακίνηση κτλ. Έχει και δουλειά στο σπίτι για τα παιδιά αυτά? Όχι, είναι αρκετό. Βεβαίως και στο σπίτι και σε άλλες δράσεις. Παραδείγματος χάρη να τους μάθουν υπολογιστές και με ειδικό εξοπλισμό. Επίσης να πάνε να τους πάρουν βιβλία από τα σημεία διανομής, τα συγγράμματα. Το πιο δύσκολο είναι ότι ο φοιτητής με αναπηρία δεν μπορεί να βρει ποιος συμφοιτητής του είναι διαθέσιμος κάθε εξάμηνο. Επομένως, εμείς κάθε εξάμηνο κάνουμε αυτό το πάντερμα των φοιτητών με αναπηρία, ανάλογα με τα αιτήματα που έχουν για συγκεκριμένη βοήθεια, με τους συμφοιτητές τους, οι οποίοι σαν εθελοντές θέλουν να βοηθήσουν. Υπάρχουν φοιτητές που θέλουν να το κάνουν αυτό, που προσφέρουν, που είναι διαθέσιμοι? Κάθε εξάμηνο, βεβαίως, κάθε εξάμηνο που κάνουμε ένα σεμινάριο κατάρτισης, βρίσκουμε περίπου 50, έτσι έχουμε φτάσει τους 400 σήμερα φοιτητές. Πολύ. Εθελοντές. Πώς είναι οι ανάπηροι φοιτητές που, έτσι στατιστικά λέω τώρα, που φοιτούν κάθε φορά? Αυτή τη στιγμή σαν μονάδα υποστηρίζουμε 675 φοιτητές με σοβαρές αναπηρίες. Πολλά παιδιά, πάρα πολλά παιδιά. Στους 50.000 ενεργούς προπτυχιακούς φοιτητές. Ναι. Είναι βέβαια, κύριε καθηγητά, είναι αντίθετο θέμα, είναι αξιέπαινη προσπάθεια και συγχαρητήρια που λένε. Δεν θα έπρεπε όμως ταυτόχρονα να η πολιτεία η ίδια, και όχι με μια πρωτοβουλία των εκπαιδευτικών και τη συμμετοχή των φοιτητών κτλ. Αυτό δεν είναι πρωτοβουλία. Όχι, δεν είναι πρωτοβουλία. Για εξηγήστε μου το, γιατί αυτό θέλω να δω. Αν θα έπρεπε να διαπερνά τη λειτουργία του Πανεπιστημίου. Του Πανεπιστημίου Αθηνών. Μάλιστα. Ακόμα καλύτερα τότε. Ναι, δεν είναι πρωτοβουλία ούτε πρόγραμμα ευκαιριακό. Η μονάδα προσβασιμότητος είναι μια υπηρεσία του Πανεπιστημίου που προκύπτει από την νομοθεσία. Έχουν υποχρέωση όλα τα πανεπιστήμια από τον τελευταίο νόμο να έχουν μονάδες υποστήριξης. Εμείς είμαστε η πιο παλιά, η πιο ακόμα καλύτερα. Γεωργία, πάμε να μιλήσουμε και με κάποια από τα παιδιά, τους εθελοντές. Να δούμε τι λένε και οι ίδιοι. Να μιλήσουμε λοιπόν με τη Βαρβάρα. Βοηθήστε με λίγο με το καλώδιο, ευχαριστώ. Με τη Βαρβάρα, είναι θελόντρια. Βαρβάρα, καλημέρα. Πες μας λοιπόν για την εμπειρία σου και πώς αισθάνεσαι, πώς βοηθάς τους συμφοιτητές σου. Εγώ είμαι στη μονάδα εδώ και 2 χρόνια. Λίγο πιο κοντά, ευχαριστώ πολύ. Είμαι στη μονάδα εδώ και 2 χρόνια. Έχω βοηθήσει αρκετούς συμφοιτητές μου. Ξεκίνησε τελείως τυχαία. Μου άρεσε πάρα πολύ. Όλοι εδώ στη μονάδα είναι πρόθυμοι να βοηθήσουν. Χαίρομαι πάρα πολύ που μπορώ να βοηθήσω και να βελτιώσω την φοιτηση των συμφοιτητών μου. Καταλαβαίνω τα προβλήματά τους γιατί τα βιώνω κι εγώ. Οπότε το να τους διευκολύνω είναι κάτι πολύ ευχάριστο για μένα και είναι και πολύ εύκολο. Να δώσω τις σημειώσεις μου ή να πάρω τα συγγράμματά τους. Ναι, Βασίλη. Να ρωτήσω τη Βαρβάρα, αν μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία που είναι μια προσφορά, ρε παιδί μου, των παιδιών, έτσι, με τη συμμετοχή τους, αν ταυτόχρονα έτσι ενισχύονται και οι διαπροσωπικές σχέσεις, πέραν της βοήθειας γύρω από ένα σύγγραμμα ή τη μεταφορά κτλ. Λοιπόν, μας ρωτάνε λοιπόν από το στούντιο ο Δημήτρης Οικονόμου και ο Βασίλης Ολυριτζής ότι αν μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία που είναι μια προσφορά ενισχύονται και οι διαπροσωπικές σας σχέσεις. Ναι, αυτό εννοείται. Έχω γνωρίσει πολλά παιδιά.
γίνεσαι μετά φίλος με τον φοιτητή που βοηθάς. Έχεις μια άλλη σχέση. Εγώ έχω κρατήσει επαφή με όλους τους φοιτητές που έχω βοηθήσει. Και σίγουρα όλη αυτή η αγάπη που δίνεις και παίρνεις σε συνδέει και σε ενώνει με τον άλλον. Έτσι. Ωραία. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε, παιδιά. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια στα παιδιά να που γίνονται εκεί. και καλά πράγματα. Μα καταλαβαίνει κανείς ότι οργανωμένα. εισπράττει περισσότερο αυτός που προσφέρει παρά αυτός που δέχεται την προσφορά. Σε αυτές τις περιπτώσεις. Πολλές Είναι φορές. πολύ σπουδαίο αυτό. Παιδιά, ευχαριστούμε. Καλημέρα σας. Να είστε καλά. Ωραίες πρωτοβουλίες και ωραίες προσπάθειες οργανωμένες. Είδες λοιπόν ότι δεν αρκεί μόνο να υπάρχει ο θεσμός. Όχι, βέβαια. Χρειάζεται να τον ενεργοποιήσει. Προφανώς θεσμοί υπάρχουν για τα πάντα. Όπως και νόμοι. Δεν λειτουργούν. Άντε, θα σας καλημερίσουμε. Δευτέρα λοιπόν θα τα ξαναπούμε. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Γεια χαρά.